Κάτσε να σου πω τι ανακάλυψα. Μιλάμε, έχω ενθουσιαστεί με τον εκτυπωτή χάραξης Xtool F1. Είναι ο πιο γρήγορος επιτραπέζιος εκτυπωτής χάραξης. Χαράζει σε δευτερόλεπτα, χωρίς πλάκα, και σε κλάσματα δευτερολέπτων. Wow! Και θα δεις ότι μιλάμε για μεγάλη ακρίβεια και λεπτομέρεια στις γραμμές που χαράζει. Άψογη επαγγελματικότητα χάραξης. Πού μπορεί να χαράξει ο F1? Μα παντού. Σε ξύλο, δέρμα, κεραμικό, γυαλί, πέτρα, καουτσούκ, χρυσό, ασίμι, ανοξίτωτο χάλιβα, πλαστικό και αλουμίνιο. Προγραμμάτισε απλά το Laser Mode στο πρόγραμμα του One Creation και τύπωσε γρήγορα και εύκολα. Με το δωρεάν λογισμικό δημιουργίας του Xtool, η προσθήκη της προσωπικής σου πινελιάς γίνεται ευκολότερη από ποτέ. Δημιούργησε το σχέδιό σου, προσάρμοσε την εστίαση χάραξης, πάτα το κουμπί και δες το σχέδιό σου έτοιμο με ένα κούνημα των βλεφάρων σου. Ο εκτυπωτής είναι απόλυτα ασφαλής για να το χρησιμοποιήσεις στο σπίτι σου, χάρη στον εξελιγμένο καθαρισμό και φιλτράρισμα που περιέχει. Εγγυάται ένα καθαρό και ασφαλές περιβάλλον. Έτσι μπορείς να τον αξιοποιήσεις με τα παιδιά σου, τους φίλους σου και την οικογένειά σου με απόλυτη ασφάλεια. Φορητό και πανάλαφρο, μπορείς να το πάρεις μαζί σου και να χαράξεις σε όποια επιφάνεια επιθυμείς και να διακοσμήσεις το σπίτι σου με την προσωπική σου πινελιά. Με το περιστρεφόμενο κυλινδρικό εξάρτημα μπορείς να χαράξεις σε κούπες, δαχτυλίδια, ποτήρια σαμπάνιας και μπάλες. Διεύρυνε τη φαντασία σου σε μεγαλύτερα έργα χρησιμοποιώντας το εξάρτημα επιμήκυνσης, διευρύνοντας το μέρος που δουλεύεις έως και 4 φορές επάνω. Το εξάρτημα του F1 έχει σχεδιαστεί έξυπνα για να παίρνει πολλά υλικά ταυτόχρονα και να τα χαράζει. Απογείωσε την επιχείρησή σου και πήγαινε την σε άλλο επίπεδο. Είτε κάνεις το χόμπι σου, είτε θες να αυξήσεις την παραγωγικότητα για τις πωλήσεις σου, είτε θες να χτίσεις το brand σου και να ξεχωρίσεις, ο Xtool F1 είναι ένας ισχυρός σου σύμμαχος σε αυτό.